μία ανάρτηση η οποία θα μεταδοθεί αυτή τη στιγμή ζωντανή. Η ανάρτηση είναι στην ομάδα Cyprus Divided Homeland του Αντώνη Κουρσουμπά. Είμαι ο Αντώνης Κουρσουμπάς και μεταδίδω τώρα ζωντανά την ανάρτησή μου. Έχει τίτλο «Μια ακόμη ανατριαστική μαρτυρία της ΕΟΚΑΒ από το τραγικό 1974». Ο καλός Ελλαδίτης ιστορικός Τάσος Σακελαρόπουλος, υπεύθυνος του Ιστορικού Αρχείου του Μουσείου Μπενάκη και ένας εκ των επιμελητών της 17τομης έκδοσης του φακέλου της Κύπρου που εξέδωσε η Ελληνική Βουλή, μας δίνει την πιο κάτω μαρτυρία προερχομένη από τον στρατηγό Γιώργιο Καραγιάννη. Η μαρτυρία δείχνει το αντιβρετανικό μίσος που ενστάλλαξε στα μυαλά των Ελληνοκυπρίων η Κυπριακή Εθνικοφροσύνη, η Ορθόδοξη Εκκλησία και εν μέρει και το ΑΚΕΛ, απέναντι βέβαια των Βρετανών. Μίσος που εξακολουθεί να υφίσταται ακατάλητο, όσο και καταστροφικό μέχρι τις μέρες μας, για τη διχοτομημένη πατρίδα μας. Σε ένα ιστερόγραφο αναφέρονται εξής διευκρινιστικά στοιχεία. Ο στρατηγός Καραγιάννης υπήρξε ένας έντιμος και ικανός Έλληνας δημοκρατικός αξιωματικός που συνέδωσε τη στρατιωτική του ζωή με την Κύπρο. Υπήρξε ο πρώτος αρχηγός της ελληνικής φρουράς. Έλαβε μέρος στις μάχες της Τηληρίας μαζί με τον Γρίβα, φροντίζοντας ώστε να μην υπάρξουν εκτεταμένες απώλειες που θα οφείλονται στην παρανοϊκή στάση που επέδειξε τότε ο αυτοαποκαλούμενος Διγενής. Τον Αύγουστο του 1974 εστάλει και πάλι στην Κύπρο από τον Πρωθυπουργό Καραμανλή για να εκτιμήσει τη στρατιωτική κατάσταση μετά τον δεύτερο Αττήλα. Προσωπικά ως φαντάρος του 241 τάγματος πεζικού που στάθμευε προσωρινά σε αντίσκηνα στο χωριό Μαρώνη της επαρχίας Λεμεσού, μετά την άταρτη υποχώρηση της ελληνικής φρουράς, είχα την τύχη να τον γνωρίσω. Θα μου μείνει αξέχαστη η ευγενική και πονημένη μορφή του όταν μας επισκέφθηκε για να μας δει και να μας εμψυχώσει. Και τώρα η μαρτυρία. Και μετά, λέει ο ιστορικός Σακελαρόπουλος, έρχεται βεβαίως η τραγική στιγμή που ο Καραμανλής μεταξύ 20 Ιουλίου και 15 Αυγούστου στέλνει τον στρατηγό Καραγιάννη στην Κύπρο για να μπορέσει να δει αν είναι δυνατόν να σωθεί η υπόλοιπη Κύπρος. Θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι πέραν των διεθνών συνθήκων επικοινωνιών και συμβάσεων ή τέλος πάντων συνομιλιών, η Κύπρος για τους Τούρκους ήταν πάρα πολύ απλό να το ανακατεβούν και να καταλάβουν το σύνολο του νησιού. Και ρωτάει αυτός που παίρνει τη συνέντευξη, και τι τους απέτρεψε? Νομίζω ότι τους απέτρεψαν οι διεθνείς συμβάσεις και κυρίως τους απέτρεψε, θα λέγαμε, τουλάχιστον όπως έχουμε μαρτυρίες, προφορικές η μεγάλη προσοχή που είχε ο στρατηγός Καραγιάννης στο να εμποδίσει την ΕΟΚΑΒ να επιτεθεί εναντίον των Βρετανικών βάσεων ή των Τούρκων, αλλά κυρίως των Βρετανικών βάσεων. Κάποια στιγμή ο Τούρκος διοικητής σε μια συζήτηση με τον Καραγιάννη του είπε ότι κράτησε τα οποιαδήποτε στοιχεία μπορεί να επιτεθούν είτε στις βάσεις είτε σε εμάς και του είπε τη φράση «γιατί θα βάλω τη Λευκοσία στις σκηνές». Αυτά.